Εμπρός. Ναι, καλησπέρα, εγώ είμαι. Είσαι ληστής παιδεραστής, πώς το έλεγε. Είσαι Λέλα. Έλα, όχι εσύ, φίλε μου. Ναι, καλησπέρα. Εσύ είσαι, ναι. Έλα, λοιπόν, θέλω να κάνω μια σοβαρή συζήτηση, να ρωτήσω κάτι θέλω. Πες ένα όνομα, συστήσου πρώτα και θα δούμε τη σοβαρότητα από το όνομά σου αρχικά, την ομάδα σου. Ναι. Και μετά... Γιώργος με λένε από Ξάνθη τηλεφωνώ. Τι είσαι, Γιώργος? Από Ξάνθη, ναι. Από την Ξάνθη, άκου τώρα, φίλε, εδώ γίνονται μόνο σοβαρές συζητήσεις. Άμα είναι Καραγκιόζης ο τηλεθεατής, πάει στο Καραγκιόζηλίκι. Όχι, θέλω μια ερώτηση να κάνω. Όχι, λέω εγώ τώρα την Καραγκιόζη, επειδή μπορεί να μην ξέρεις, κάτσε να σου πω. Εδώ μόνο σοβαρές συζητήσεις γίνονται. Όταν είναι Καραγκιόζης ο ακροατής, πάει στο Καραγκιόζηλίκι. Ό,τι θέλεις επιλέγεις. Εμείς εδώ μπορούμε να ανταποκριθούμε σε κάθε συζήτηση. Ωραία. Ήθελα να ρωτήσω αν τα τελευταία 4 χρόνια έχει αποδείξει ο Ιβάν Σαββίδης ότι είναι μάγκας. Πού είναι μάγκας? Αυτό θέλω να ρωτήσω. Κάτσε, περίμενα, πες μου, φίλε μου, εσύ πώς την κρίνεις τη μαγιά και πώς το έχει αποδείξει κατά τη γνώμη σου. Μην μας ρωτάς. Ωραία, γιατί ορίστε, τα τελευταία 4 χρόνια που ήρθε, φίλε, έφερε 3 κύπελα στο ΦΑΟ και έρχεται και το 4ο. Ποια είπε? Ποια κύπελα, αγόρι μου? Ποια είναι τα κύπελα, πες τα ένα-ένα. Ποια πήρες? 3 κύπελα, λέει και έρχεται και το 4ο. Πες τα ένα-ένα, τι έχει γίνει στο κάθε κύπελο, κάτσε, να τα λες. Πόσοι πεθάνανε στο τελικό? Πήρα 2 κύπελα στο τελικό. Πόσοι πεθάνανε, ποιο τελικό ρε, λέγε ποιο τελικό. Κάτσε να τα θυμηθούμε όλα, όχι να ακούγονται έτσι. Ναι, πήρε 2 τελικούς και ένα πρωτάθλημα. Το Βόλο. Πέρσι και πρόπερσι. Ναι, τα κύπελα θέλει να πει. Λοιπόν, άκου να σου πω που είναι μάγκας ο Σαββίδης. Κάτσε να μας πιάσατε. Άστο ρε, δεν είπε. Είναι μάγκας που μπαίνει από την πίσω πόρτα στο Μαξίμου. Ναι. Εκεί είναι μάγκας. Άκου τώρα, πες μου ρε φίλε, τι άλλο μαγκιά έχει κάνει ο Σαββίδης, για πες. Κάτσε ρε, τώρα ήρθε, τι θες να κάνει? Τι τώρα ήρθε, όπως ήρθε να φύγει, τι νομίζεις ότι ήρθε να κάνει? Κι αν δεν φύγει, τι νομίζει? Άκου τώρα φίλε. Κάτσε ρε, ένα λεπτό. Θα φτιάξει και η κυπεδάρα τώρα. Περίμενε. Μία ερώτηση σε σένα. Είναι μαγκιά του Σαββίδη που δεν κατέβασε την ομάδα του στο Καραϊσκάκι? Αμέ. Αυτή είναι καινούργια μαγκιά. Απάντησε. Άκου φίλε, εδώ να απαντήσει. Ναι, απαντήσει. Απάντησε, είναι μαγκιά του Σαββίδη που δεν κατέβηκε στο Καραϊσκάκι. Δεν το μέσα στο Καραϊσκάκι, διπλό, δεν έλειξε ο αγώνας. Ρε άλλο ρε που δεν κατέβηκε στο Καραϊσκάκι η ομάδα σου. Κατέβασε και κέρδισε, αλλά κατέβεις πρώτα. Γιατί δεν κατέβηκες? Είναι μάγκας ο Σαββίδης. Πολύ μαγκιά δεν κατέβηκες. Δεν το θυμάσαι αυτό? Κάτσε, Μας αδίκησαν. Άντε γεια! Όχι, για μην τον αγγλιτρώνεις, κάτσε. Ας το άλλο. Πώς αδίκησε, έλα εδώ ρε. Πάλι κάνατε Καραγκιόζηλίκια. Ρε καταρχήν, άκου τώρα. Η μαγκιά, δεν υπάρχει καμία μαγκιά. Καταρχήν δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη λέξη μαγκιά. Εδώ, δεν ξέρετε τι πάει να πει η έννοια μαγκιά. Αυτό είναι... Πω, άστο μεγάλη εβδομάδα. Μην το πω αλλιώς. Μην το πει. Ναι. Λοιπόν, τίποτα και δεν κατέβηκε στο Καραϊσκάκι. Ναι. Τέλος. Λοιπόν, αυτή είναι η μαγκιά σου. Οποιοςδήποτε κατεβαίνει και εδώ τώρα ο Βέγκος με ένα θηρίο σε ένα ελληνικό κατέβηκε σε ένας με τον Καρπόζηλο. Πυγμάχος που ήταν και τον είχε κάνει το αλατιό, έφαγε και ο διαιτητής. Κατέβηκε όμως. Ο Βέγκος. Ο Βέγκος, δεν και ο άλλος σε ένα βουνό ήταν. Ο Καρπόζηλος. Όχι. Ο Καρπόζηλος ήταν, δεν ξέρω ποιος ήταν. Α, βουνό. Το βουνό. Λοιπόν, παουτζίδες, δεν μπορείτε να μιλάτε για μαγκιά στον Ολυμπιακό, δεν γίνεται. Μαγκιά είναι η λέξη που έχει πει από τον Πειραιά και αφήστε να ξέρουμε την έννοια εμείς. Μαγκιά είναι να είσαι εντάξει με όλους, έτσι, και να μην είσαι τσάτσος, να μην είσαι κολοτούμπας, να μην λες πω εγώ άμα πάρω ένα πρωτάθλημα να δείτε πώς θα είναι και είναι το πιο βρώμικο όλων των εποχών. Έτσι. Να σας θυμίσω παουτζίδες, ότι το φετινό που πήρατε έχετε φτάσει στον Άρη. Τον Άρη. Βγαίνετε στην πόλη σας. Πάμε στη μαγκιά σας. Κάτσε ρε να πω. Θα πάμε και στη μαγκιά. Ναι. Βγαίνετε στην πόλη σας και βρείτε έναν Αριανό και πες το ρε Αριανέ, εσύ που μου τα έχεις ζαλίσει τόσα χρόνια, σε έφτασα. Μην ασχολείσαι με μένα. 44 έχω. Όχι, κοίτα πόσο παλιά είναι εκεί. Ναι. Είναι με 3 αστέρια αυτή. Να την να. Να σου πω. Καταλάβατε. Πάτε μεγάλη ταλαιπωρία. Όποιος αυτοδιάζει. Εμάς έχουν πάρει και άλλες ομαδούλες. Έτσι, κανένα πρωτάθλημα που και που στα 10 χρόνια. Δεν αυτοδιάζουν. Είναι τυμπεκίδες, έτσι. Δηλαδή, στα 23 χρόνια 2 Παναθηναϊκός, ναι. 1 ΙΑΕΚ, ναι. 1 ΟΠΑΟΚ, 19 Ολυμπιακός. Εδώ τώρα όποιος τολμήσει και βγάζει γλώσσα στον Ολυμπιακό, όχι γλώσσα δηλαδή,
Με ψεύτικα, με γυάλινα πόδια. Γιατί αυτό είσαστε, μην νομίζετε ότι είσαστε τίποτα. Άλλο, να είστε μια ομάδα. Πάλι από εδώ στο λέγαμε ότι ξέρει κάτι. Άλλο αυτά που σας γλύφωνα. Τα δείτε, μόλις αρχίσει παίξουν 5-6 αγωνιστικές, θα θυμηθείτε τι σας λέγαμε εδώ πέρα. Αφήστε που σας γλύφουνε τώρα εδώ πέρα. Αυτοί τα έχουν πάρει, έχουν πάθει βανοφροσύνη. Άλλο το παοκοφροσύνη. Δεν αγαπάνε τον ΠΑΟΚ. Αγαπάνε τα ρούβλια του Σαββίδη και γράφουνε. Σας πεπιλάνε τα μυαλά, μόλις έρθει το πρώτο αποτέλεσμα, θα αρχίσετε πάλι τις μαλακίες. Θα μπαίνετε μέσα και θα λέτε ότι φταίει η κακιά Αθήνα και εδώ πρωτάθλημα πανηγυρίζει. Μαλετζά τι έγινε, ρε. Πανηγυρίζατε πρωτάθλημα και εμείς στον Ολυμπιακό. Τόσο... Δεν είσαστε... για κάτσα να τα δούμε. Όποιος αποστατεύεται... Άλλος ένας το είχε κάνει, ο Λιμπερόπουλος, και πήγαμε 1-4 μέσα στη λεωφόρο, που έλεγε κάτι τέτοιο. Ένας άλλος, ο Ριβάλντο, έδειχνε δάχτυλα. Ναι. Την επόμενη χρονιά, λέει, μακάρι να τα κόβα. Προσέξτε. Όχι προσέξτε. Έχετε τον ίσα. Σας το λέμε επειδή είμαστε εντάξει. Δεν ούτε τεχνικές ούτε... Κάπου... Όποιος αυτοδιάζει, τιμωρείται. Κάπου διάβασα ότι είπε ο Ιβάν Σαββίδης ότι ο Ολυμπιακός ενώθηκε με τον Παναθηναϊκό και την ΑΕΚ εναντίον του ΠΑΟΚ. Ρε Ιβάν. Εντάξει, γιατί ο άλλος ο κουβαρίστρας που πίνεις. Αλλά εσύ πριν 3 χρόνια δεν έκανες συμμαχία με τον Παναθηναϊκό. Συμμαχία να κάνουμε, τέλος πάντων. Δεν έχουμε κάνει τέτοιο πράγμα. Ναι. Έλα Παναθηναϊκός θα λέει γιατί δεν παίζουμε μπάλα τα ίδια. Μια φωτογραφία να έχουμε με τους άλλους. Γι' αυτό δεν σας χωνεύει ούτε το ίδιο σας το τομάρι. Και πετάγεται και ο γιος ο κουβαρίστρας και λέει όλοι σας και μόνοι μας. Έλα κύριε κουβαρίστρα. Ας το καλό λέμε, ας το καλό. Ρε κουβαρίστρα, όλοι σας και μόνοι μας. Άστα ρε, αυτά είναι άκουτα. Αυτά είναι χαρακτηριστικά του Ολυμπιακού, είναι χαρακτηριστικά μιας μεγάλης ομάδας και ξέρετε ποια είναι αυτά. Ό,τι είδατε φέτος, να πολεμείτε ο Ολυμπιακός με θεούς και δαίμονες, να λέτε να τον ελιγήσουμε και να σας έχει πάει το σκατό στην κάλτσα μέχρι τελευταία αγωνιστική. Πάντως, με όλα δικά σας που θέλατε να πάρετε το πρωτάθλημα από το Γενάρη. Πάντως, δεν έχετε ξεχάσει, πιστεύω, στο Καραϊσκάκι τα 5 γκολ που έπρεπε να φάτε και βγαίνετε εδώ μόνοι σας και λέγατε πρέπει να πάμε 5 γκολ. Την ψυχική του οδύνη. Δεν το έχετε ξεχάσει αυτό, Άκου τώρα. Δεν το έχουν ξεχάσει, απλά δεν το λένε. Δεν το λένε. Μόνο και τη μέρα το λέγανε. Αυτά να φροντίζετε, γιατί άμα αυτά τώρα είναι εύκολο να πραγματοποιηθούν. Χωρίς τελική ο ΠΑΟΚ. Έβαλε γκολ ο Τρομοβίλακας στο Ολυμπιακό. Να δείτε, είναι αλλιώς τώρα να φάει ντόρκια ο πρωταθλητής. Και αλλιώς τώρα μια ομαδούλα της σειράς. Έτσι τώρα έχετε γίνει πρωταθλητές. Ναι. Έτσι μην τα ντόρκια τα έχετε συνηθίσει, αλλά τώρα θα πονάει περισσότερο. Και πεντάρες και όλα. Θα έχουμε ποικιλία σας λόγω αυθάδειας. Και μόνο. Να σας χαρίσουν ένα πρωτάθλημα, αφού καράδες είσαστε, να πάρει και κάποια άλλη ομάδα. Θέλουν και όλοι στην Ελλάδα να μην έχουν κουραστεί με τον Ολυμπιακό. Εκτός από εμάς υπάρχει μια κακία. Δεν πειράζει, εδώ είναι Ελλάδα. Θέλουν να πετάνε κάτι κατηγήτων. Ας το πάρει ο Άρης του χρόνου. Ας τα δεχτούμε, ναι. Θα πάρει και ο Άρης. Του χρόνου δεν υπάρχει τίποτα. Λέω ρε Άκη, έτσι που το πάρει η κυβέρνηση. Του χρόνου έχετε πει. Κάτσε, δεν θα υπάρχει ούτε κυβέρνηση αυτού του χρόνου. Θα έχουμε κανονικές κυβερνήσεις να παίζουν το ποδόσφαιρο οι ομάδες. Δεν θα χρήζονται πρωταθλητές. Όποιος είναι καλύτερος το παίρνει. Ο Τσακαλώτος τώρα. Και η πιο σταθερή ομάδα. Κοίταξε εκεί πέρα. Έχουν πεθάνει οι Έλληνες στην πείνα. Σας βάλει πάση και μου βλέπει στον ΠΑΟΚ. Τα έχουμε εδώ, ακούστε να δείτε. Τσακαλώτε. Έχουμε εδώ την πιο σταθερή ομάδα. Αν δείτε πώς είναι η πιο σταθερή ομάδα. Με 15 βαθμούς χαρισμένους. Πώς υπάρχει σταθερότητα. Και όλη την άλλη. Και ταυτόχρονα να σφαγιάζεται ο αντίπαλός της, έτσι. Και άλλες ομάδες. Αλλά εμείς μονίμως, μέχρι και προχθές, μέχρι και χθες, πάλι κάτι έκανε. Το γκολ εκεί στη Λαμία τι έγινε, δεν ήταν φάουλ που έβαλε η Λαμία. Και μετά οι άλλοι ρίξουν η Παναθηναϊκή, γιατί η Παναθηναϊκή δεν έχει στη Λαμία καμιά δεκαριά. Τι είναι αυτό, ρε. Αντί να κάνει το σαββόσους που δεν φάγατε 7 γκολ. Που κάτι και βλέπουν λίγο μπαλίτσα, τέλος πάντων. Λοιπόν, γέμισε χάρη στο Ολυμπιακό το γήπεδο. Πάντα, μόνο. Εμπρός. Με τον ΠΑΟΚ δεν κάνατε έτσι όμως. Ναι, δεν σας είδα. Λαμιώτες. Καλησπέρα.